Ωραία. Καλά, πάνε να το πήρεις στα σπίτια μου. Πού είναι amigo μας? Άιντε. Ναι. Βιομηχανική εκεί. Ναι. Βιομηχανική εκεί. Δεν ακούω καλά. Είμαι πολυσμένος. Λέω. Βιομηχανική εκεί. Γι' αυτό πήρες. Για να δεις ένα δεύτερο. Όχι κύριε. Καταρχάς, τι είναι αυτό που παίρνει. Τώρα κάνει τη μάμα. Τώρα το κυγελάτε πληγόμαστε εδώ πέρα. Θα γίνει μετά ρε παιδιά. Μηγότατε, φωνάζει πυροσβική. Και εργότατε, φωνάζει πυροσβική. Πέφτανε σε καράδες, φωνάζει πυροσβική. Δεν μπορεί να κατέβει το κολό χατός από την κολόνα, φωνάζει πυροσβική. Φωνάζει και ανάμεσα στα αυτιά μου. Κύριε πληγόμαστε. Το λιμενικό. Δεν πληγόμαστε στη θάλασσα κύριε. Πού πληγόμαστε. Το μοστάκι. Καλά με του λένε. Το μοστάκι δεν στάλασε, δεν είναι. Τώρα είναι μέλλον του θάλασσα. Γι' αυτό και εσείς μας δίνετε μια Τι υποχρέωσες αυτό. να μας βγάλετε ένα πρόγραμμα. Να μας πείτε ποιες μέρες και ποιες ώρες θα περνάει ο κινητός μέσα από το σπίτι. Δηλαδή είναι υποτάσσο. Για αυτή τη στιγμή μιλάμε σε για τη κινητή που ξέρω. Ναι, και μας έχει φέρει και ωραία σπανακόπιτα. Όταν εκεί του λέω να πληγόμαστε. Μιλήκατε. Εάν λιγόσαστε ακόμα, να πούμε έτσι καλώς. Εάν μιλήκατε, δεν κάνουμε και τόσα χιλιάδες ζάτα. Δεν πληγόμαστε. Ποιος θα ζητήσει. Τι νοείτε κύριε που μας σπίτι. Δεν είπαμε ότι πληγώσατε. Δεν το πάμε. Είναι εμπάγκρος σημαίνει. Το ρίξατε στο μέτρο. Τι δεν είναι. Τι είπε? Για να Καταλαβαίνετε ότι η μια χρήση μέσα από το σπίτι μου. Είστε σίγουρος ότι είναι κηπητός. Μήπως θέλει καμιά βρύση. Ο μυαλός σου στάθηκε. Υδραυλικό φωνάξατε. Τι να το κάνουμε κύριε το υδραυλικό. Μπορείτε να μας στείλετε ένα πυροσβεστικό. Βεβαίως. Γιατί αν το γραφεί. Πού έβαλες κύριε το όχημα αυτό γινοντέλα. Τι έκανε. Τώρα εδώ. Και αν έχει προσέξει όπου γινοντέλα και ψώνουν και πιο δίπλα να λαμβάνει και παραπετάσουν. Για ποιο λόγο. Και να μας δίνουν μέσα σε γινοντέλα. Τι μου μας θέλει. Θα περιμένουμε να τελειώσει τα ένα και κάνουμε να πλύνουμε και καμία ώρα. Που λέει το τι γίνονται. Δεν σου έχει κρυφτεί αυτό. Δεν μας δουλεύει κάποιος. Τώρα έχω και την πούρα στο σαλόνι μου. Κάνε κάτι. Κάτω πάνω, εγώ στο λέω με μισό μόνο κατάρρευε. Άντε να του αφήσω και τώρα. Τι λέτε κύριε Δεδάδη. Εδώ πληγόμαστε. Εδώ πληγόμαστε.
Παρακαλώ κύριε, ελάτε και μπαίνετε να το μπορούμε. Δεν πλάκι μου, πέστε τα κατάφερα και τα δώσουμε. Να κάνουμε τι. Να πετάξετε ένα νεράκι στο σπίτι μου, ρε. Πολύ ωραίο. Να πετάξετε ένα νεράκι στο σπίτι σου και να πας στο σπίτι του πλανού. Κάτσε ρε κάτσε. Πού πέρασε πλανός. Πίσω. Και που την όσο. Πίσω. Είμαι δράκος στη νερό. Και πολύ καλά κάνει. Για αυτή τη στιγμή να πίνουμε πολύ νερό. Τι έκανε το νερό. Κάνει κουρκουλίδες. Και να χαίρεσαι. Άλλη παρακαλά να φύγει πέρα. Και θέλω να σε κάνει τα πόδια του και το μοσχάρι. Λοιπόν, θα σε καταγγείλω γιατί είσαι πολύ μαλάκας. Λοιπόν, επειδή είμαι ποικιλία όπως μου μιλάς, σου κάνω ένα άκημα τώρα μέσα. Πες, πού μένεις. Είπα Μοσκάτο. Μοσκάτο πού. Εθνικής Αντιστάσεως. Εθνικής Αντιστάσεως πού. Το 42. 42 πού. Αύριο το 41. Δεν το καταλάβω. Να παρκάρω, δεν θα παρκάρω. Έχεις τώρα να παρκάρω, δεν θα παρκάρω για μένα. Έχεις και καλά, σου παρακαλώ πολύ γρήγορα. Τι ώρα μέσα. Και μυρίζει ώρα το νούμερο. Υπόγειο είμαστε. Μα και πήρε πουλάκι μου στον ταστίνια από πάνω και πήγε να χτίσει το δικό σου από κάτω. Δεν πιστεύω να έκανα σκύλο και να μπορώ να πούμε μετά. Έτσι κύριε, αλλά δεν είναι άκρητο, δεν πειράζει. Να σου πω, τι θα δεν είναι Πάει το πήρα, Η Παγιατάκη μου πετάει κάτι χρόνια φέτος, είναι Ταύρος. Ταύρος, δεν μπορούμε, παρά με πρέπει να μας το ανοίξει. Δεν τι έχω πάθει. Πώς, ένα κύμα και ένα φίλη παθερά μου και κρίνει πετάει πάνω στο σπίτι. Έχει παρακάει πάνω στο σπίτι. Είναι γερό το πλυντήριο. Ποιο πλυντήριο είναι το σπίτιακα. Το πλυντήριο είναι το πυροβολικό. Το πλυντήριο σου λέω. Γιατί σου παίρνει τα λίγα μας. Όχι τώρα την πέταξε στο σπίτια. Άσε εκεί καλά είναι. Όχι τώρα την πέταξε στο μητρό. Ωραία, και είναι να κάνει και το νόμο των κύριων. Άντε, βρίσκω μαζί. Λοιπόν, επειδή είμαι στην κοινή εδώ που μιλάς, σήμερα είναι Τετάρτη, θα το βάλουμε από Δευτέρα, καλά είναι? Άρα είναι σοβαρό. Τρίτη θα έκανε το φύση, θα βάλαμε τα κουβένια τζάμπα. Το βλέπει ο άνθρωπος. Τέλος πάντων, δεν μου λες, για να μην το βαλιάω θα με έχει κάτω, γιατί να κάνουμε κάτι άλλο. Να κάνουμε εκεί. Θέλω εγώ να μοιράσουμε διαφορά και να φωνηθούμε κάπου στη μέση. Τι σου ρε καραγιώτη. Ορίστε, τι είδες και μετά σου λένε τι είμαι εκεί πλημμύρισα. Ένα κομμάτι που να λέει αυτά ρε. Τι λες ρε, εγώ είμαι στο παθής. Και εσύ που να κάνουμε και τη δουλειά σου και να έχουμε και τον κόλλο. Να πω τα πράγματα μου να σας στείλω εκεί να μου τα θελώσετε να ξαναφέρεις πίσω. Επιτέλους είπε και κάτι λογικό. Καλά πρέπει να είσαι πολύ λίγος εκεί. Λοιπόν. Τώρα για να δεις τι ψηφούλα είμαι εγώ, ξεκινάμε τώρα μέσα. Δεν πιστεύω στο παραμαζί. Τα μαλακίες λέω να περάσει η ώρα. Με παρατήρες το ρεύμα, μάνα μου δεν είναι θέμα. Κάνουν φύγει και τηγάζω, θα τρελαθώ. Δεν ξέρω πού είναι όλες.